είναι μόνο το θερίο Παντελή, άμα κυλάς πολύ βάρος. Τώρα κακώς πάει αργά, θα πίνει με Πες φόρα. του Μάριο τελευταία φορά σπινιαρίσματα. Να, το Φιλιμόνι έρχεται. Πες του Κώστα σταματήσει, πες του Κώστα σταματήσει. Γιατί? Αν πει το Φιλιμονί, θα μπει σπασμένος θα μπει το Φιλιμονί, βλέπε. Πάτε με το Φιλιμονί. Στραβάρα και τον βλέπει. Κώστα πρόσεχε. Έναν που κόβει για να μπει εδώ μέσα. Πού? Εδώ, στην Βούρκο. Όχι πέρα το Φιλιμονί, που το έπαιρνα. Ένας πρέπει να το βάλει ένα τζιμνάκι παρά να το τραβήξουμε. Πάμε χώστε το κάποιος ρε. Κώστα, τι είναι χώστος στην Με ποιον είναι? Ποιος θα την αρπάξει? Να, τις μπλέχτες. Ολόκληρη παιδί μου περιοχή μόνο, ένα έγκο, όχι με λάστιγα μόλις που κάναμε. Ποιος είναι αυτός? Τόσος. Εμείς δεν έχουμε αργά, δεν μπαίνουν τα αργά μας. Γιατί? Κάτι έχει. Όλη παρέα εδώ.